Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας στην κλήρωση του Τιοντόρο για ένα κρυστάλλινο βάζο με αφορμή τη γιορτή της μητέρας. Είχαμε 25 συμμετοχές, τις οποίες βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και για να μην σας καθυστερούμε άλλο, προχωράμε κατευθείαν στην κλήρωση, η οποία θα γίνει με το αυτόματο σύστημα τυχαίας επιλογής από την εφαρμογή μας. Επιβεβαιώνουμε λοιπόν τους συμμετέχοντες μας και θέλουμε να επιλέξουμε ένα νικητή. Πατάμε λοιπόν εδώ πέρα για να επιλέξουμε τον νικητή μας, όπως βλέπετε όλοι εδώ. Μας ενημερώνει ότι θα επιλέξει ένα νικητή στην τύχη. Θέλουμε λοιπόν ένα νικητή και κανέναν δεύτερο νικητή. Μόνο έναν νικητή θέλουμε. Λοιπόν, πατάμε Select Winners. Μπορούμε να το κάνουμε μόνο μια φορά, αυτό μας λέει, οπότε και εσείς που βλέπετε ξέρετε ότι δεν μπορεί να γίνει δεύτερη φορά η κλήρωση, οπότε γίνεται μια φορά. Πατάμε λοιπόν το OK. Ο νικητής μας λοιπόν είναι ο κύριος Σέρταν Φάσλι, αν το λέω καλά το όνομα, ο οποίος καλείται να μας ενημερώσει, να μας πάρει ένα τηλέφωνο, γιατί εμείς, όπως είδατε στην κλήρωσή μας, δεν είχαμε καμία απέτηση από τηλέφωνα, email κτλ. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν η συμμετοχή σας και ένα like στη σελίδα μας. Αυτός που νίκησε μπορεί να μας πάρει ένα τηλέφωνο για να μας ενημερώσει για την παραγγελία του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και ελπίζουμε να μείνετε συντονισμένοι για τις επόμενες κληρώσεις που θα ακολουθήσουν.